Εγώ εκεί παντρεύτηκα, από εδώ, στη Μαρίνα παντρεύτηκα. Τι κάνει η Λία? Ποιος είναι εδώ, μαρέ? Πρόσφυγατα. Α? Πρόσφυγατα να Ελένη. Τι να κάνει. Όλοι θα έρθουμε εδώ. Όχι να τι περνάει. Μπροστά η Σάβρα. Δεν σου είπε. Θα πας με την κυρία Μαρία, δεν σου είπε. Ναι. Με ξέρει αυτός εμένα. Εκεί έτρωγε στο σχολείο που μαγείρευα, εκεί όλα ήταν. Να, εδώ είναι ο άντρας μου. Τον είχα βάλει στη Μαρίνα. Πάρε με. Τον πήρα. Τώρα πρέπει ο γιος μου να το καθαρίσει. Στον ύπνο τον έβλεπες? Ερχόταν και σου έλεγε να φύγει, να τον πάρεις από τη Μαρία να τον φέρεις εδώ. Πεθαμένος, ναι, και του είπα στο δεσπότη και αυτός μου έλεγε αυτός σε έδιωξε, εσύ θα το πάρεις. Με 3 παιδιά λέει σε έδιωξε. Τι να κάνουμε σεβασμό τότε, υπομονή θέλει λέω. Τσοκμάκι είχα, αλλά να το ανάψω ένα κερί. Στα παιδιά άμα πάμε το βράδυ, εκεί θα το ανάψω και 2 παιδιά έχω πεθαμένα. Α, πέτρα είναι αυτό. Πώς θα το βάλω το κερί. Έσπασε. Όλε. Άιντε Σωτήρη. Γιορτή έχουμε σήμερα. Η δική μου είναι στην άκρη, στη φέρμα. Είναι η μάνα μου, ο μπαμπάς μου, ο αδελφός μου, η μύθη μου. Ωραία μάνα μου.
Αχ, γέρασα. Και τα χρονάκια τα έχω και όλα. Και φτώχεια είχαμε. Ο παππούς μου τον έδιωξε τον μπαμπά μου. Γιατί τον έδιωξε? Γιατί να θα δώσει στο άλλο το για όλα τα χωράφια. Αλλά ο παππούς μου, στη μαμά μου, ο μπαμπάς, αυτός μας έδωσε.